Καλώς ήρθατε σε ένα channel update. Λοιπόν, σήμερα κάνουμε ένα channel update για το κανάλι μου. Λοιπόν, ξέρω ότι έχω πολύ καιρό να ανεβάσω βίντεο και αυτό θα είναι ακόμα για κάνα 2-3 μέρες, νομίζω. Θα σας ξανά ενημερώσω. Και τώρα ξέρετε τι αναγκάζομαι να κάνω. Ευχαριστώ στον ένα subscriber είναι φίλος μου, ένας άλλος δεν τον ξέρω, αλλά σε ευχαριστώ. Σου έκανα κι εγώ subscribe. Σε ευχαριστώ πολύ. Και να σε ρωτήσω και κάτι αν βλέπεις αυτό το βίντεο. Πώς με βρήκες? Γράψε μου ένα comment πώς με βρήκες, αν το βλέπεις αυτό το βίντεο. Υπάρχει περίπτωση να μην το βλέπεις. Και τι έλεγα? Ναι, και αναγκάζομαι να κάνω τα βίντεο στο σπίτι μου και μετά πηγαίνω 1 χιλιόμετρο μακριά το σπίτι μου για να ανέβω το βίντεο, αλλά πιο πολύ για να παίξω. Αλλά ανεβάζω και το βίντεο γιατί δεν είναι γρήγορα. Άρα κλέβω ίντερνετ ώστε να ανεβάζω το βίντεο. Γι' αυτό δεν γίνεται να πάω και με τον υπολογιστή δεν έχω και φορητό λάπτοπ, φορητό υπολογιστή. Χάλασε. Δεν το χάλασα εγώ. Εντάξει, αυτά. Ευχαριστώ ξανά τους subscribers. Κάντε subscribe, like, comment και λοιπά και share στο Facebook που δεν έχω. Δεν ξέρω, μου ζητάει αριθμό κινητού. Όχι. Δεν θέλω να έχω Facebook γιατί το φτιάξω του χρόνου. Γιατί έχω κάποιους λόγους. Ξέρω θα σκεφτείτε αμέσως, αλλά ναι, δεν είναι αυτοί οι λόγοι. Τέλος πάντων. Λοιπόν, κάντε share στο Google Plus καλύτερα και τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι γιατί από εδώ και πέρα γίνεται πολύ μεγάλο. Γεια σας.